μας και σας ευχαριστούμε για ακόμη μια φορά που μας τιμήσετε με την παρουσία σας. Παρακαλούμε τον Πρόεδρο, κύριο Κουβάτα Γιώργο, να απευθύνει χαιρετισμό. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, φίλοι και μέλη του Συλλόγου Περιβοιωτών Νομού Μαγνησίας, σας καλωσορίζω στον ετήσιο χορό του Συλλόγου μας. Η σημερινή εκδήλωση είναι πλέον θεσμός για τους περιβοιώτες της Μαγνησίας. Πολλοί από εσάς έχετε υπάρξει μέλη του χορευτικού του Συλλόγου μας παλαιότερα και σήμερα ήρθατε να καμαρώσετε τα παιδιά σας. Με τη συμμετοχή των νέων παιδιών στις δραστηριότητες του Συλλόγου θα διατηρήσουμε τα έθιμα και τις παραδόσεις μας. Γι' αυτό και τα ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή τους. Να σας ενημερώσω ότι την 5η 13 Φεβρουαρίου οργανώνουμε αιμοδοσία στον πεζόδρομο Βελεστίνου. Στην αιμοδοσία που κάναμε το καλοκαίρι συγκεντρώθηκαν 15 φιάλες και ήδη οι 8 έχουν διατεθεί για τις ανάγκες φίλων και μελών του Συλλόγου μας. Είναι μια σημαντική προσπάθεια και όποιος μπορεί να βοηθήσει. Επίσης θα ήθελα να προσκαλέσω τα μέλη του Συλλόγου στην Γενική Συνέλευση που θα γίνει την Κυριακή 16 Φεβρουαρίου και ώρα 12 στα γραφεία του Συλλόγου. Τέλος, σκεφτήκαμε να συγκεντρώσουμε την ιστορία των χορευτικών τμήματων του Συλλόγου σε ένα φωτογραφικό άλμπουμ. Ελπίζουμε όσοι έχουν φωτογραφίες να τις διαθέσουν. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Καλή διασκέδαση. Απόψε, μας τιμά με την παρουσία του ο Πρόεδρος της Παγκόσμιας Βλάχικης Αμφικτιονίας και της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων, τον κύριο Μαγειρία. Παρακαλούμε να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί συμπατριώτες, άλλων όπου συνετάτε, ευχαριστώ το Διοικητικό Συμβούλιο για την πρόσκληση να παραβρεθώ σήμερα κοντά σας, ανάμεσα σε συμπατριώτες, σε κοντοχωριανούς, μια και εγώ έχω την καταγωγή μου από τη Μιλιά Μετζόμου. Να χαιρετήσω και τα παιδιά από τους άλλους συλλόγους που μας τιμά και αυτού όλοι σήμερα με την παρουσία τους. Να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου σας για την άψογη συνεργασία που υπάρχει όλο αυτό το χρονικό διάστημα με την Πανελλήνια Ομοσπονδία Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων. Είναι νέα παιδιά, νέο Διοικητικό Συμβούλιο και είναι άξιοι. Πρέπει να τους στηρίξουμε και να τους βοηθήσουμε σε κάθε προσπάθεια. Πριν έρθω στο χορό σας, τίμησα την Δήμαρχο την κυρία Λαΐτσου σε μια επίσκεψη δίνοντας το έμβλημα της Παγκόσμιας Βλαχικής Αμφικτιονίας που έχει τη σημαία της πατρίδας μας, έχει τη σημαία της Ελλάδος. Να σας πω δύο πράγματα για την Ομοσπονδία. Το βλέπετε, έχει γίνει μια τεράστια προσπάθεια αυτά τα τελευταία χρόνια. Φτάσαμε στην Ακρόπολη, 1500 χορευτές, φωτογραφηθήκαμε και μετά σε μια εκδήλωση στο Ζάπιο Μέγαρο καθιερώνουμε αυτή τη μεγάλη εκδήλωση. Η Ομοσπονδία μας είχε ανάγκη από τέτοιες μεγάλες εκδηλώσεις. Δημιουργήσαμε την Παγκόσμια Βλαχική Αμφικτιονία, ένα τριτοβάρμιο όργανο που αγκαλιάζει όλους τους Έλληνες βλάχους της Διασποράς. Με πολλή επιτυχία έχουμε κάνει συνδιασκέψεις στον Καναδά πέρυσι και προτού ένα μήνα βρεθήκαμε στην Γερμανία, στη Φραγκφούρτη. Γιατί δημιουργήσαμε την Παγκόσμια Βλάχικη Αμφικτιονία? Για να προβάλλουμε εμείς την ταυτότητά μας και όχι οι άλλοι που είναι έξω, εκτός Ελλάδος. Και θα σταθώ σε δύο πράγματα απόψε και να τα βάλετε στο μυαλό σας. Υπάρχουν οι Μακεδονοαρμάνοι. Είναι ακτιβιστές, αυτονομιστές που θέλουν εθνότητες. Και η ρουμάνικη προπαγάνδα. 29 υποτροφίες δίνει η Ρουμανία για βλάχους, οι οποίοι όταν πάνε στη Ρουμανία τους παρουσιάζει ως Ρουμάνους της Διασποράς. Θα μας βρουν μπροστά τους και την Ομοσπονδία και την Αμφικτιονία και όλο τον βλαχόφωνο ελληνισμό. Από εδώ από το Χριστίνο στέλνω μήνυμα. Να ευχαριστήσω την κυρία Ποπότη που τιμάει με την παρουσία της και τη σοβαρότητα που διακρίνει εσάς τους περιβολιώτες στο Διοικητικό Συμβούλιο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων. Θα σας δώσει μία φωτογραφία που ίσως από τις ιστορικότερες της Ομοσπονδίας μας. Είναι 1500 χορευτές στην Ακρόπολη. Και εγώ μετά θα τιμήσω το σύλλογό σας για τη μεγάλη προσφορά στο βλαχόφωνο ελληνισμό. Και δίνοντας ακόμα και μια φωτογραφία, όταν στις 2 του Ιούλη σε μια σεμνή τελετή στο Βελεγράδι
τιμήσαμε το Ρίγα το Βενεστιλί. Ευχαριστώ μούλτου, σχείς τους γίνε, που να ντάμουν σε δε ξανά περιβόλε. Σχείς γίνε, ευχαριστώ μούλτου τσούτσε.
πέντε μωρέ πέντε, πέντε αγοράκια, μωρέ πέντε μωρέ πέντε, πέντε αγοράκια. Πέντε ψηλά από πόλε καμπυλοζώνονται, βλέπω τα παλικάρια και παλαβώνονται. Ωραία πέντε ψηλά από πόλες καμπυλοζώνονται, βλέπω τα παλικάρια και παλαβώνονται. Άιντε πατουλάει πλακά απ' τα υπόλα, σερκιν του μόσκος τα μάλια, σερκιν του μόσκος τα μάλια, της πάντα κάτας τα υπόλα. Στρώσακα και μονάγυρο. Ωρε πάστα, πάστα με, ωρε μορλίκα, άιντε πάστα, πάστα γεμώ, την καμιλατίνια. Άιντε πάστα, πάστα τι, καμιλατίνια. Να διαβίνει πλαφλακιά. Άντε να σου να διαβίνει πλαφλακιά. Άντε να στα κυμάδια, μπορεί να πει ρόντρασα, μπορεί μπροστά και πτωριά.